Αυτό που φαίνεται, αυτό που φαίνεται και φάνηκε, δεν θα φανεί η αλήθεια με την έκταση που φάνηκε η λάσπη και η προβοκάτσια. Δηλαδή. Εγώ θέλω να σου πω κάτι. Δεν θα σοβαρολογήσω πολύ για το οικογενειακό μου θέμα και για τη σύζυγό μου. Είναι Ελληνίδα πολίτησα. Είναι η τελευταία πολίτης αυτής της χώρας. Όμως, κυρία Τσαπανίδου, το να βλέπεις πολίτες να πηγαίνουν με χειροπέδες για πάνω από 500 ευρώ στο ταυτόφορο. Είναι ό,τι χειρότερο, ό,τι φασιστικότερο, ό,τι εγκληματικότερο υπάρχει. Μισό λεπτό. Το λέω αυτό γιατί. Ποια είναι η κατηγορία που ο κάθε Έλληνας είναι δαμόκλειος πάθη σε κάθε μικρομεσαίο επιχειρηματία ή οποιοδήποτε. Είναι ότι να βλέπεις για 500 ευρώ και πάνω ότι είσαι κατηγορούμενος. Και θα σου πω και κάτι που δεν το ξέρει ο τηλεθεατής σας. Η Χούντα 21η Απριλίου ήταν διαρκές αδίκημα. Το φορολογικό αδίκημα είναι φορολογικό και δεν έχει 48ωρο. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Πρώτον, πάμε στο συγκεκριμένο θέμα που εγώ δεν θέλω, επειδή είμαι βουλευτής, να αναδείξω. Πολύ σωστά η οικονομική αστυνομία 11 Μαρτίου πήγε να κάνει έλεγχο στην επιχείρηση του αδερφού μου, που είναι διευθύνων σύμβουλος και γυναίκα μου πρόεδρος. Πολύ καλά. 11 μήνες από το Μάρτιο μέχρι σήμερα ξεσκόνησε τα πάντα και τα πάντα. Τι βρήκε? Κατά την οικονομική αστυνομία, ότι υπήρχε μία φόρο διαφυγή 10.000 ευρώ. Και ρωτώ, όταν η επιχείρηση αυτή επί 45 χρόνια δεν έχει ούτε μία παράβαση με πάνω από 20 ελέγχους του ΔΟΕ, όταν το ΙΚΑ είναι όλα κανονικά, όταν δεν έχει φορολογική ενημερότητα τα πάντα, κάνει κάθε χρόνο στο κράτος 150.000, πληρώνουμε ΦΠΑ και φόρο. Και 150 το 13.300. Είναι δυνατόν να είναι αυτό χειροπέδες? Εάν έκανε παράβαση φορολογικών στοιχείων, γιατί είναι ανακριβή φορολογικά στοιχεία. Αυτή είναι η κατηγορία. Ανακριβή φορολογικά στοιχεία. Εάν έκανε, να τιμωρηθεί το διπλάσιο από τον πολίτη. Όμως δεν απολογήθηκε, δεν του ζητήσαν εξηγήσεις. Τον πήρανε 7, λες και ήταν ο Λουίς Χαουσταβέλης, να τον πιάσουν, να τον πάνε στο αυτόφορο για να δείξουν οι κάμερες. Αυτό, κυρία Τσαπανίδου, δεν είχε στόχο. Ούτε την επιχείρηση, η οποία είναι ένα κόσμο, θα σας παρακαλώ σε κάποια στιγμή που θα έχετε λίγο χρόνο να έρθετε να την επισκεφτείτε. Είναι η καλύτερη μονάδα, δεν κάνω διαφήμιση, στην Ελλάδα είναι γεμάτη. Δεν είναι εδώ, αυτό χτυπάνε. Αυτό που θέλαν όμως να στοχεύσουν στην καρδιά ήταν τον πολιτικό Γεράσιμο Γιακουμάτο. Αυτό είναι κατασκευασμένο και θα αποδειχθεί σύντομα. Θα πέσει το κατηγορητήριο. Κύριε Γιακουμάτο, θέλανε να το κάνουν αυτό και γιατί? Κυρία Τσαπανίδου, δυστυχώς μερικοί έχουν το βουλευτιλίκι πάνω από τη ζωή τους. Σκοτώνουν. Δυστυχώς. Και σου λέει, έχουν επιχειρήσει πολλές φορές με ψεύτικα πράγματα, με ψεύτικα πιστόλια, με ψεύτικα αυτό, να με βγάλουν από τη Β' Αθηνών. Θα είχα φύγει από μόνος μου. Αλλά με πεισμώνουν κάθε φορά. Και γι' αυτό βγαίνω συνέχεια. Θέλω να τους πω ένα μήνυμα. Πού ανήκει η οικονομική αστυνομία? Ποιοι εμπλέκονται? Δύο υπουργεία. Υπουργείο Οικονομικών και Υπουργείο Δημοσίας Τάξης που έχει την ευθύνη. Δεν μου λέτε, πήρα ποτέ κανέναν από δάφτους να πω βοηθήστε με στους 10 μήνες. Τους προκαλώ δημόσια. Συνάδελφοι, υπουργοί, βουλευτές. Όταν λοιπόν να δείτε, κυρία Τσαπανίδου, δεν σας εύχομαι ούτε στο χειρότερο εχθρό σας, αλλά σκέφτομαι την εικόνα για τον κάθε πολίτη. Η συμπεριφορά τους ήταν απρεπέστατη. Σε γυναίκα, μια κυρία που έχουμε Θαλαμιπόλο, δεν έβλεπε και τη βγάλανε τα γυαλιά. Και λέει, συγγνώμη, πώς θα περπατήσω? Αυτή η συμπεριφορά, η απάνθρωπη, για μια υποτιθέμενη κατηγορία. Συγγνώμη, η σύλληψη, με συγχωρείτε, η σύλληψη. Δυστυχώς, κύριε Γιακουμάτο, δίνω μια υπόσχεση. Η σύλληψη της. Όχι επαφορμή το δικό μου, δεν ακούγεται, κυρία Τσαπανίδου. Ναι, ναι, όχι. Ποια υπόσχεση είναι αυτή που δίνεται? Θα προσπαθήσουμε να αποκαταστήσουμε τη σύνδεση με τον κύριο Γιακουμάτο, γιατί έχει πέσει η σύνδεση. Λέει ότι έχει στοχοποιηθεί, λέει ότι το κάνουν στοχευμένο. Μα ακούτε τώρα, ωραία. Λοιπόν, ήθελα να μας πείτε ποια υπόσχεση είναι αυτή που δίνετε. Είπατε, θέλω να δώσω μια υπόσχεση. Μια υπόσχεση. Ότι ο νόμος 25-23 του 97 του Παπακουσταντίνου, με το που θα τελειώσει η ιστορία και έχει επαφή με τη δική μου, αλλά για τον κάθε πολίτη που του έρχεται τα χειρότερα και κάθε μικροεπιχειρηματία, κάθε έναν που είναι εν δυνάμει με χειροπέδες, εάν αυτός ο νόμος δεν διευκρινιστεί ότι δεν μπορεί να πας, για κύριε Τσαπανίδη μου, 500 ευρώ αυτόφορο. Δηλαδή, εγώ μου κάνετε μια δουλειά και σας δίνω 500 ευρώ και λέτε μου 500, μου δώσεις 1000. 500 ευρώ παράβαση φορολογική. Αυτό φορώ. Αυτό πρέπει να ξεκαθαρίσει το όριο. Και κύριε Γιακουμάτε, θέλω να σας θυμίσω
ότι αυτούς τους νόμους τους έχετε περάσει εσείς στη Βουλή. Τους έχετε ψηφίσει εσείς. Όχι, κυρία, και κυρία, θέλω να σας μεταφέρω, φαντάζομαι ότι σας το λέει και ο κόσμος. Μισό λεπτό. Ναι, μόνο αυτό. Μόνο θέλω αυτό να σας μεταφέρω αυτό. Ότι ο κόσμος αυτό που λέει είναι ότι διαπιστώσατε τώρα, δίσωμαση, το είδατε, τι περνάει ο κόσμος. Κυρία Τσαπανίδου, εγώ το πρόβλημά μου το καταλαβαίνω. Πάλι δεν ακούω. Ακούστε, κυρία Τσαπανίδου. Μ' ακούτε? Βεβαίως. Ακούστε, ο νόμος είναι 25-23 το 97. Είναι νόμος αυτού που θα πάει πραγματικά. Αυτός είναι ένοχος του Παπακσαντίνου. Έτσι, δεν είναι, έχω ψηφίσει εγώ αυτόν τον νόμο. Όμως, εγώ έχω μια ευθύνη. Ότι δυστυχώς κανένας πολίτης δεν με πήρε να μου πει αυτή. Τώρα το κατάλαβα. Που το έχει στο πετσί μου. Σας δίνω λοιπόν το λόγο μου ότι αυτό ή θα διευκρινιστεί τα όρια του νόμου αυτού. Αλλά η αξιοπρέπεια δεν είναι 500 ευρώ του πολίτη του Έλληνα. Αυτό είναι σε φασιστικά καθεστώτα γίνεται. Αυτό θα στέλνω και μήνυμα τώρα στο Υπουργείο και στον κύριο Θεοχάρη, ότι αυτό το πράγμα θα αλλάξει. Ό,τι και να κάνουν, θα το πολεμήσω μέχρι σκάτω. Όχι, τι εννοείτε δηλαδή, κύριε Γιακουμάτε, γιατί στον κύριο Θεοχάρη στο Υπουργείο οι νόμοι περνάνε πρώτα και από τη Βουλή, έτσι. Ακόμη κυρία, και αν πάνε με νομοθετικό, πράξη νομοθετικού, εσείς τις επικυρώνετε. Δεν με ακούσατε, κυρία Τσαπανίδου, το 97. Ψηφίστηκε ο νόμος, δεν τον ψήφισα εγώ. Είναι νόμος του Παπακσαντίνου. Σας το λέω κάθε φορά. Ναι, και τον διατηρήσατε μέχρι τότε και κάνατε ναι, τα πράγματα. Μισό λεπτό, κύριε Γιακουμάτε. Κάνατε τα πράγματα ακόμη πιο αυστηρά μέχρι σήμερα απέναντι στον Έλληνα πολίτη. Οδηγείτε στα κρατητήρια ανθρώπους που δεν έχουν να πληρώσουν 500 ευρώ και 5.000. Συμφωνώ, κυρία Πατσαπάνη. Συμφωνώ. Το θέμα δεν είναι το δικό μου. Το δικό μας το θέμα τελείωσε. Εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι τον πολίτη. Δεν χορηγίζομαι γι' αυτό. Επειδή μετανιώνετε που τους ψηφίσατε αυτούς τους νόμους, κυρία Γιακουμάτα. Να το ρωτήσω ευθέως. Όχι, όχι το συγκεκριμένο. Δεν το ψήφισα, όχι το συγκεκριμένο. Δίκιο. Ψηφίσατε έχετε όμως άλλους που οδηγούν στα κρατητήρια και στη φυλακή. Ανθρώπους που προσπαθούν να επιβιώσουν και δεν είναι απατεώνες. Απλά τα βγάζουν δύσκολα πέρα.